ευχαριστήσω τους διοργανωτές της εκδήλωσης και την πρόσκληση. Για μένα είναι τιμή. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα αυτό που συζητάμε σήμερα. Έχει απασχολήσει την παγκόσμια κοινότητα. Θα με συγχωρήσετε όμως γιατί πολλές υποχρεώσεις και σήμερα αναγκαστικά θα σας το κομμάτι που μου αφορά και θα αναπτύξω, που αφορά το νερό βασικά και την ιδιωτικοποίηση. Όπως καταλαβαίνετε δεν είχα την ευκαιρία να το αναπτύξω με τον τρόπο που θα ήθελα, αλλά θα προσπαθήσω πάντως. Μία από τις βασικότερες επιλογές της νεοφιλελεύθερης πολιτικής και πυρήνας της αντίληψης που αποτελεί η εκποίηση του δημόσιου πλούτου και η ιδιωτικοποίηση του. Στην Ελλάδα, η στρατηγική των ιδιωτικοποιήσεων μπορεί να ξεκίνησε τη δεκαετία του 90 και να κατάφερε το μεγαλύτερο μέρος των δημόσιων εταιριών να περάσουν σε χέρια ιδιωτών. Σήμερα όμως, με την ενορχίστρωση των ιδιωτικοποιήσεων από μεριάς Τρόικας, όσο προαπαιτούμενων για τις διανοικές συμβάσεις των μνημονίων, παίρνει μορφή χιονοστιβάδας ως προς τις υπολοιπόμενες δημόσιες επιχειρήσεις. Την ίδια ώρα, σε πρώτο πλάνο, μπαίνει η ιδιωτικοποίηση του νερού. Η ακολουθούμενη σήμερα πολιτική στη χώρα μας, σε σχέση με τη γη και το νερό, δεν είναι νέα. Αντίθετα, αποτελεί δοκιμασμένη συνταγή και είναι απολύτως όμοια με αυτή που ακολουθήθηκε τα περασμένα χρόνια στις χώρες της Λατινικής Αμερικής και της Αφρικής, όπου είχε καταστρεπτικά αποτελέσματα για ολόκληρες χώρες και τους λαούς της. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα μανιφέστο διαφορετικών μεταρρυθμίσεων για έξοδο από την κρίση χρέους αναπτυσσόμενων χωρών που βρίσκονταν ή θα έμπαιναν σε προγράμματα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και της Παγκόσμιας Τράπεζας με την ενεργή βεβαίως και υποστήριξη του Υπουργείου Εξωτερικών και Οικονομικών των ΗΠΑ. Η ιδιωτικοποίηση των δημόσιων επιχειρήσεων και μια σειρά στρατηγικών λειτουργιών ανήκει και ανήκει στο επίκεντρο αυτής της πολιτικής που η Τρόικα εφαρμόζει πλέον και στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα τελευταία χρόνια με πρώτο θέμα και πειραματόζω και το πρώτο θύμα κυρίως και πειραματόζω την Ελλάδα, δυστυχώς. Ωστόσο, η πολιτική ιδιωτικοποίησεων της δημόσιας περιουσίας δεν γεννήθηκε με τον νεοφιλελευθερισμό. Προϋπήρχε στο προστάσιο του συστήματος. Στην πραγματικότητα, πρόκειται για την άλλη όψη της πολιτικής των κρατικοποιήσεων, ανάλογα με τις κάθε φορά ανάγκες του μεγάλου κεφαλαίου. Ας δούμε όμως τι έγινε με τις ιδιωτικοποιήσεις των δημόσιων εταιριών, όπου εφαρμόστηκε η παραπάνω πολιτική και συγκεκριμένα των εταιριών ίδρυσης. Σχεδόν πάντα, αυτές όπου έγιναν ή γίνονται, έχουν ένα κοινό παρονομαστή. Γίνονται υπό την πίεση των διεθνών δανειστών σε χώρες με μεγάλο δημόσιο χρέος ή υπό την πίεση πολυεθνικών και πολιτικών σε χώρες με εύρωστη οικονομία. Το βασικό επιχείρημα είναι πως το κράτος καθυστερεί πολύ να προσφέρει τις απαραίτητες υπηρεσίες, οι οποίες κρίνονται αναποτελεσματικές. Στην ουσία όμως, οι χώρες που εφάρμοσαν το δόγμα αυτό οδηγήθηκαν στη δημιουργία ενός πανίσχυρου ιδιωτικού μονοπωλίου, όπου οι εξαγορές δεν βλέπω. Εξαγορές και σε εξυγχρονίσεις κατέλυσαν κάθε έννοια ανταγωνισμού και κάθε ελπίδα για μειωμένο τιμολόγιο. Τι έχει συμβεί όμως στις χώρες που το δίκτυο αποκρατικοποιήθηκε? Η Αργεντινή ήταν από τις πρώτες χώρες που ιδιωτικοποίησε το σύστημα ίδρυσης της. Το 1993 η κυβέρνηση παρέδωσε τη δημοτική ίδρυυση σε ένα γιατί δυστυχώς δεν είπα να διαβάσω πιο γρήγορα για να μην καθυστερήσω και έχω πρόβλημα. Λοιπόν, το 1993 η Αργεντινή, η κυβέρνηση παρέδωσε τη δημοτική ίδρυυση σε ένα consortium πολυεθνικών εταιριών. Οι εταιρείες τοποθέτησαν σε θέσεις κλειδιά φίλους της κυβέρνησης με τεράστιους μισθούς, ενώ για να ανταπεξέλθουν στο υψηλό κόστος επέβαλαν αύξηση των τιμολογίων που έπληξαν εκατομμύρια νοικοκυριά.
μείωσαν τα έξοδα συντήρησης, ενώ δεν προχώρησαν στην αντικατάσταση των παλαιών σωλήνων. Με την οικονομική κρίση που ακολούθησε, οι καταναλωτές δεν μπορούσαν πλέον να πληρώσουν τους λογαριασμούς νερού και το 2005 οι πολυεθνικές αποσύρθηκαν από αυτό το πρόγραμμα. Η κυβέρνηση επανακρατικοποίησε το δίκτυο, το οποίο όμως οι ζημιές ήταν τόσο μεγάλες, ώστε χρειάστηκε να το αποκαταστήσει από την αρχή. Στην Νότια Αφρική, η ιδιωτικοποίηση του δικτύου ίδρυυσης είχε ως αποτέλεσμα μια από τις χειρότερες επιδημίες χολέρας στις φτωχές συνοικίες του Johannesburg το 2000 με το 2002, όταν οι κάτοικοι των παραγκουπόλεων αποσυνδέθηκαν από το ιδιωτικό δίκτυο επειδή αδυνατούσαν να πληρώσουν τους αυξημένους λογαριασμούς. Η κυβέρνηση αντέδρασε και υποχρέωσε την εταιρεία αυτή, δύο εταιρείες μάλλον ήταν, να δίνουν τουλάχιστον 25 λίτρα ανά κάτοικο καθημερινά. Βεβαίως αυτή η εταιρεία διαμαρτυρήθηκε, συμμορφώθηκε. Αυτό όμως που έκανε ταυτόχρονα ήταν να αποσυνδέει το νερό από τα φτωχά νοικοκυριά. Το 2003 η Τανζανία υποχρεώθηκε από ποιον άλλον, από την Παγκόσμια Τράπεζα και τον Φουνδού, να ιδιωτικοποιήσει άμεσα το απαρχαιωμένο και αναποτελεσματικό της δημόσιο δίκτυο ως αντάλλαγμα δανείων. Κανείς δεν ήθελε τότε να επενδύσει στην Τανζανία και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ασκούσε όλο και μεγαλύτερες πιέσεις. Έτσι η χώρα προχώρησε στο ξεπούλημα του δικτύου στην βρετανική εταιρεία Big Water. Αυτή μπορεί να την έχετε ακούσει, τη συγκεκριμένη εταιρεία. Το ειρωνικό της υπόθεσης είναι ότι η κυβέρνηση της Τανζανίας υποχρεώθηκε να συμμετέχει στη χρηματοδότηση των επενδύσεων αυτής της εταιρείας στο δίκτυο, με δάνεια που της έδωσε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δηλαδή ξαναπήρε η ίδια η κυβέρνηση δάνειο, μετακίνησε όλη την επένδυση της Big Water στο λαό της και σε αντάλλαγμα για την ιδιωτικοποίηση. Μέσα σε ένα χρόνο από την έλευση της Big Water, οι καταναλωτές είδαν τους λογαριασμούς του νερού να τριπλασιάζονται, ενώ οι φτωχότεροι αποσυνδέθηκαν από το δίκτυο. Η εταιρεία δεν έκανε καμία επένδυση. Τελικά η Τανζανία επανακρατικοποίησε το δίκτυο ίδρυυσης και έδιωξε την Big Water από τη χώρα. Και διεκδίκησε φυσικά και 3 εκατομμύρια λίρες από την Big Water. Το 1997 στις Φιλιππίνες, η κυβέρνηση, αντιμετωπίζοντας οικονομικά προβλήματα και ύστερα από συμβουλές της Παγκόσμιας Τράπεζας, αποφασίζει να κλείσει το νερό. Από το 2001 και μετά οι τιμές αυξήθηκαν μέχρι και 500% σε σχέση με το 1997. Το 2003 εκατοντάδες άνθρωποι προσβλήθηκαν από επιδημία χολέρας εξαιτίας της κακής συντήρησης του δικτύου. Τι γίνεται στην Ευρώπη? Το 2008 στη Γαλλία ο Δήμος του Παρισιού αποφάσισε να μην ανανεώσει τη σύμβαση με τις ιδιωτικές εταιρείες που κατήχαν το δίκτυο από το 1985, αλλά να αναλάβει η Δημοτική Αρχή το δίκτυο. Το 2010 ιδρύεται η Δημοτική Εταιρεία και ο Δήμος καταφέρνει να εξοικονομήσει 35 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο, προχωρώντας παράλληλα και σε μείωση του τιμολογίου κατά 8%. Στη Γερμανία, οι υπηρεσίες ίδρυυσης ανήκουν στο δημόσιο, εκτός από το Βερολίνο. Η Ολλανδία, με νόμο το 2004, κήρυξε παράνομη κάθε συμμετοχή ιδιωτικού οργανισμού σε υπηρεσίες ίδρυυσης. Στην Ιταλία, το 2011, διάφορες οργανώσεις πέτυχαν τη διεξαγωγή δημοψηφίσματος και το 95% του που πήγαν για να ψηφίσουν τάχθηκαν υπέρ του δημόσιου χαρακτήρα του νερού. Ενώ λοιπόν παγκοσμίως οι ιδιωτικοποιήσεις του νερού έχουν αποτύχει και υπάρχει έντονη τάση επανακρατικοποίησης, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θέτει την πώληση των δικτύων ίδρυυσης ως μια από τις προϋποθέσεις των οικονομικών πακέτων διάσωσης της Ελλάδας και της Πορτογαλίας. Η ελληνική κυβέρνηση και όσοι τη στηρίζουν, αδιαφορώντας πλήρως για τις συνέπειες
ενέκρινε το νομοσχέδιο για τις αποκρατικοποιήσεις, μεταξύ των οποίων και του δικτύου ίδρυσης. Τι γίνεται στην Ελλάδα τώρα? Η πολιτική των ιδιωτικοποιήσεων δεν συνδέονται συγκυριακά μόνο με την αξίωση των δανειστών για την εξυπηρέτηση των δανειακών υποχρεώσεων της χώρας, αλλά συνιστά μια σύνθετη διαδικασία. Παράλληλα, η κρίση και η υποχρέωση της χώρας μας και ακόμα περισσότερο η μετατροπή της σε προτεκτοράτο μέσω των μνημονιακών πολιτικών και της Τρόικας διευκόλυνε τη διαδικασία αποκρατικοποιήσεων και ταυτόχρονα άνοιξε τον δρόμο για το πλήρες ξεπούλημα των αστικών της χώρας. Στην δε περίπτωση της Ελλάδας, αυτή η πολιτική τείνει στην εκμυδένιση του υπολοιπόμενου δημόσιου τομέα της οικονομίας, στο τσιμέντωμα και την εξαφάνιση της αδόμητης γης και των τελευταίων ελεύθερων χώρων στις πόλεις, αλλά και γενικά στο ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας των λιμανιών, των αεροδρομίων και του νερού. Ο στόχος για φέτος περιλαμβάνει προώθηση συνολικά 29 project, μεταξύ των οποίων ολοκλήρωση της πώλησης δημόσιων επιχειρήσεων, όπως η ΔΕΠΑ και η ΔΕΣΠΑ, τα ΕΛΤΑ, ο Χρυσοφόρος ΟΠΑΠ, τα ΕΛΠΕ, η ΕΙΑΤ, το καλύτερο παραθαλάσσιο οικόπεδο της Ευρώπης, παραλιακές εκτάσεις, προετοιμασία πώλησης μεταξύ άλλων και της Τερνοσέ, της ΔΕΗ, της ΕΙΛΑΠ, μερικών λιμανιών και αεροδρομίων. Στόχος του ΤΑΙΠΕΔ να έχουν πουληθεί όλες οι δημόσιες επιχειρήσεις μέχρι το τέλος του 2014. Στο προϋπολογισμό, ξέρετε, τα νούμερα αυτά ήταν πολύ συγκεκριμένα, αυτά που θα σας πω τώρα. Ξεπουλάνε δηλαδή όσο τους φυσικούς πόρους, μετατρέπουν τα δημόσια αγαθά σε εμπορεύματα για να εισπράξουν για την περίοδο 2013-2016 2,5 δις ευρώ για το 2013, 4,9 δις ευρώ για το 2014, 6 δις ευρώ για το 2015 και 9,5 δις ευρώ για το 2016. Και ξέρετε, αυτά αν δεν προσθέσετε είναι 24 δις. Το 2016, με βάση τις προβλέψεις του και τον προϋπολογισμό, το ελληνικό χρέος θα είναι στα 400 δις. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Πρώτα έρχεται το πολιτήριο της δημόσιας επιχείρησης παραχώρησης δικαιωμάτων στα παίγνια, υποδομές καθώς και τραπεζικές μετοχές, που είτε έχει την κατοχή του το ελληνικό δημόσιο, είτε θα αποκτηθούν κατά τη διάρκεια της διαδικασίας ανακεφαλοποίησης των τραπεζών. Αυτά τα περιουσιακά στοιχεία έχουν εκτιμόμενη αξία 26 δις ευρώ. Σε αυτά προστίθονται και τα 81.000 ακίνητα, με εκτιμόμενη αξία 20 με 28 δις ευρώ. Στο πλαίσιο αυτό, καθοριστικός είναι ο ρόλος του ΕΤΑΔ. Η ΕΤΑΔ συγκεντρώνει σήμερα όλη την ακίνητη περιουσία του δημοσίου και δεν αποτελεί παρά τον προθάλαμο του ΤΑΙΠΕΔ. Και γνωρίζουμε πως ό,τι μπαίνει στο ΤΑΙΠΕΔ δεν επιστρέφει στο δημόσιο και αν δεν αξιοποιηθεί ή πωληθεί, ξέρετε τι γίνεται σε αυτό? Γίνεται η καθάριση. Αυτό γίνεται. Συγκεκριμένα τώρα σε ό,τι αφορά το νερό. Σε μια περίοδο που ο νεοφιλελευθερισμός έχει εμπερβατοποιήσει κάθε φυσικό πόρο, το νερό δεν ξεφεύγει από αυτό, από τους κανόνες δηλαδή της αγοράς. Η εμπορευματοποίηση του καθιστά τη διαχείριση του πιο δύσκολη, όταν μάλιστα το οικονομικό μοντέλο ανάπτυξης έχει συγκεντρώσει το μέγιστο των δραστηριοτήτων στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, που έχουν το 70% του πληθυσμού της χώρας, με περιορισμένους υδάτινους πόρους και που να καλύψουν τις ανάγκες τους μεταφέρουν υδάτινους πόρους από άλλες περιοχές. Αν μάλιστα σε αυτήν την κατάσταση προσθέσουμε τις ανάγκες ίδρυξης για τη γεωργία των μεγάλων κάμπων της χώρας, καταλαβαίνουμε τότε ότι το πρόβλημα της διαχείρισης της προσφοράς και της ζήτησης των υδάτινων πόρων γίνεται εξαιρετικά πολύπλοκο. Το μοντέλο ανάπτυξης που ακολούθησαν οι κυβερνήσεις των περασμένων ετών έχει οδηγήσει στην αλόγιστη εκμετάλλευση των υδάτινων πόρων με υπεραντλήσεις των υπόγειων νερών. Αυτές, σε συνδυασμό με τη συνεχής ρυπάνση των επιφανειακών νερών και των υδροφόρων στρωμάτων από γεωργικά, βιομηχανικά και αστικά απόβλητα, περιορίζουν σημαντικά τα αποθέματα των νερών καλής ποιότητας και μειώνουν τα εκμεταλλεύσιμα αποθέματα.
Μπροστά σε αυτή την κατάσταση, οι κυβερνήσεις των τελευταίων χρόνων και η τωρινή προχωρούν σε μια σειρά μέτρα πυροσβεστικού χαρακτήρα, αναποτελεσματικά και αντιπλαϊκά. Το πρόβλημα της προστασίας, αξιοποίησης και τελικά της ορθολογικής διαχείρισης των φυσικών πόρων αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα που καλείται να αντιμετωπίσει η ανθρωπότητα. Και το νερό, από τους φυσικούς πόρους, αποτελεί το σημαντικότερο παράγοντα για την επιβίωση της ζωής του πλανήτη. Η χωρική και η χρονική ανισοκατανομή που παράλληλα με τη συνεχώς αυξανόμενη ρύπανση μειώνει δραματικά τα διαθέσιμα αποθέματά του. Μπροστά σε αυτή την κατάσταση, παγκόσμιοι οργανισμοί, από τον ΟΗΕ μέχρι τον ΚΝΟΥ και την Παγκόσμια Τράπεζα, προσπαθούν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα του νερού, αλλά και γενικότερα το περιβαλλοντολογικό ζήτημα με εργαλείο τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής, που μοναδικό στόχο έχει τη μεγιστοποίηση του κέρδους. Προωθείται έτσι ένα σπάταλο καπιταλιστικό μοντέλο, που το τελευταίο που το ενδιαφέρει είναι το περιβάλλον και το νερό. Χαρακτηριστικό στοιχείο αυτής της λογικής είναι οι προτάσεις που διατυπώνονται σε σχετικές παγκόσμιες διασκέψεις, παραδείγματος χάρη του Ιωάννη, που ζητάνε να ανατεθούν σε πολυεθνικές εταιρείες για αντιμετώπιση της ψηφρίας που μαστίζει ολόκληρες περιοχές. Στην ίδια κατεύθυνση και η Ευρωπαϊκή Ένωση ολοκλήρωσε την πολιτική της για το νερό στο πλαίσιο της Οδηγίας 60 του 2000, περιλαμβάνοντας μια σειρά τεχνοκρατικού περιεχομένου δράσης και παράλληλα στον πυρήνα της έχει την νεοφιλελεύθερη πολιτική που σε άλλα σημεία είναι φανερή και σε άλλα όχι. Βασικό σημείο της οδηγίας είναι ότι προσαρμόζει τη διαχείριση, κυρίως το ποιοτικό της κριτήριο, στα προβλήματα των βόρειων χωρών και υποτιμάει το ποσοτικό σκέλος και την αναπτυξιακή διάσταση των υδάτινων πόρων σε βάρος των χωρών του Νότου. Παράλληλα, θεωρεί το νερό εμπόρευμα. Χρησιμοποιεί όλα τα εργαλεία της αγοράς για την επιβολή της διαχείρισης. Ενώ σε ό,τι αφορά την επιβολή κάποιων υποχρεωτικών χρονοδιαγραμμάτων και ρητρών για την αποκατάσταση υποβαθμισμένων υδατινών πόρων, αφήνει τόσες εξαιρέσεις και δικαιολογίες που αναιρεί στην πράξη όποιες σωστές θέσεις έχει περιέχει. Σε ό,τι αφορά τη χώρα μας, την περασμένη εβδομάδα ξεκίνησαν και επίσημα πλέον οι διαδικασίες για την ιδιωτικοποίηση του νερού της Θεσσαλονίκης, την ΕΙΑΘ δηλαδή. Μετά την ανακοίνωση της πρόσκλησης από το ΤΑΙΠΕΔ για την υποβολή εκδήλωσης ενδιαφέροντος και την απόκτηση ποσοστού συμμετοχής της ΕΙΑΘ ΑΕ, το δημόσιο έχει μεταφέρει στο ΤΑΙΠΕΔ το 74% της ΕΙΑΘ, εκ του οποίου προσπόληση βγαίνει το 51% επί του συνολικού μετοχικού κεφαλαίου μέσω διεθνούς διαγωνιστικής διαδικασίας. Σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα που έχει ανακοινωθεί, η διαδικασία του διαγωνισμού πρέπει να έχει ολοκληρωθεί μέχρι τον Νοέμβριο του 2013 και αφορά το 51%. Είναι και η διαχείριση του δικτύου και το management σε αυτό το 51%. Όσον αφορά το υπόλοιπο 23% που βρίσκεται προς πώληση, αναμένεται να βγει στο σπυρί σε μεταγενέστερο χρόνο. Σημειώνεται πως δεν ξεκινήσανε τις ιδιωτικοποίησεις από την ΕΙΔΑΠ εξαιτίας του μεγέθους της εταιρείας και του μεγάλου αριθμού των εργαζομένων της. Ξεκίνησαν από την ΕΙΑ γιατί τη θεωρούν πιο εύκολη υπόθεση, καθώς έχει σχετικά μικρό μέγεθος και ιδιαίτερα μικρό αριθμό εργαζομένων. Αλλά να τονίσουμε για την ΕΙΑ ότι είναι μια κερδοφόρα επιχείρηση με περίπου 70 εκατομμύρια κέρδη την τελευταία πενταετία, δεν επιδοτείται από το ελληνικό κράτος, δεν έχει οφειλές προς αυτό. Για την επιχείρηση, εφαρμόζοντας τη μέθοδο της σταδιακής ιδιωτικοποίησης, οι περισσότερες τεχνικές εργασίες της ανατίθενται σε εργολάβους, ενώ έχει αμφισβητηθεί κατά επανάληψη η τήρηση ορθών κανόνων στις δημοκρασίες. Παράλληλα, ο βιολογικός καθαρισμός και το διελιστήριο νερού έχουν κατασκευαστεί με δημόσιο χρήμα, τα δικά μας λεφτά δηλαδή, έχουν δοθεί σε ιδιώτες όμως τα κέρδη, έτσι, από τη διαχείρισή τους,
έχουν δοθεί σε ιδιώτες μέσα από φωτογραφικούς διαγωνισμούς και σκανδαλώδεις συμβάσεις. Τέλος, να σημειώσω ότι στα προηγούμενα χρόνια, ενώ δεν υπήρχε πρόβλημα λειψιδρίας, υπήρξαν αυξήσεις των τιμολογιών του νερού με μοναδικό στόχο την περαιτέρω ιδιωτικοποίηση των εταιριών ίδρευσης και τη στήριξη της κερδοφορίας των μετοχών τους. Η αριστερά έχει λόγο σε όλο αυτό. Θα έλεγα πως ο αγώνας κατά των ιδιωτικοποιήσεων δεν είναι ένας αγώνας οπισθοφυλακής για τη διατήρηση της υπάρχουσας κατάστασης πραγμάτων. Είναι ένας αγώνας διατήρησης και δημιουργίας προϋποθέσεων για ένα διαφορετικό μέλλον. Ένας ριζικά ανασυγκροτημένος δημόσιος τομέας, στο οποίο θα συμπεριλαμβάνονται και οι κρατικές τράπεζες, τον οποίο μια κυβέρνηση της αριστεράς θα έχει ως κύριο εργαλείο για έξοδο της χώρας από την κρίση με αύξηση της απασχόλησης και στο πλαίσιο μιας ολοκληρωμένης παραγωγικής ανασυγκρότησης. Αυτό δεν μπορεί να γίνει μέσω ασίδωτης λειτουργίας της καπιταλιστικής αγοράς, αλλά μόνο μέσα από τη δημοκρατική οργάνωση της κοινωνίας και της οικονομίας. Σε ό,τι αφορά το νερό, θα πρέπει να έχουμε κατά νου και να τονίσουμε συνεχώς ότι αποτελεί φυσικό πόρο σε ανεπάρκεια και όχι εμπόρευμα. Μέγιστη λοιπόν σημασία για τη διατήρηση του φυσικού περιβάλλοντος και της ίδιας της ζωής είναι η αποδέσμευση της ιδιοκτησίας από τον ιδιοκτήτη της γης. Επίσης, η ποσοτική και ποιοτική του διάσταση θα πρέπει να αξιολογούνται ισότιμα, ιδιαίτερα λόγω της χωρικής και χρονικής ανισομέρειας της θεσιμότητάς του στη χώρα μας. Η άσκηση μιας βιώσιμης αναπτυξιακής πολιτικής πρέπει να εναρμονίζεται με την διαθεσιμότητα και την ορθολογική αξιοποίηση των υδάτινων πόρων και γενικότερα των φυσικών πόρων και κατά συνέπεια οποιοδήποτε εθνικό, περιφερειακό και κλαδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα θα πρέπει να συνοδεύεται από το αντίστοιχο πρόγραμμα ανάπτυξης και προστασίας των υδάτινων πόρων. Η διατήρηση των υδάτινων πόρων απαιτεί ενιαία αντιμετώπιση όλων των δραστηριοτήτων που αφορούν την ανάπτυξη και προστασία τους. Παράλληλα, πρέπει να υπάρχει σαφής διάκριση της κοστολόγησης και της τιμολόγησης του νερού. Σε ό,τι αφορά την τιμολόγηση του νερού, πρέπει να ισχύει η αρχή ότι η πολιτεία οφείλει να καλύπτει με επάρκεια τις βασικές ανάγκες σε νερό, με αντίστοιχη ποιότητα για κάθε χρήση, όχι στη βάση εμπορευματικών ιδιωτικο-οικονομικών κριτηρίων. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι ο αγώνας για το νερό, ως δημόσιο αγαθό, είναι αγώνας και υπόθεση όλης της κοινωνίας. Οι αγώνες και οι δράσεις των κατοίκων σε περιοχές του κόσμου που αντιμετώπισαν ανάλογες επιθέσεις στο δημόσιο αγαθό του νερού από πολυεθνικές και ιδιώτες, κάτι ανάλογο δηλαδή που βλέπουμε και να γίνεται και στις Χουριές με την εξόρυξη χρυσού, είναι αιστείες αντίστασης που δείχνουν τον δρόμο για το πώς μπορεί να κερδίσουμε τις μικρές μάχες στην πορεία για τις μεγάλες. Σας ευχαριστώ.